Καλημέρα, Φέγγι. Καλημέρα, Φέγγι. Καλημέρα. Λοιπόν, ήρθα σήμερα να πάρουμε μια τάξη στους λογαριασμούς μας. Σας άφησα, αλλά η υπομονή έχει και όρια. Γιώργη, τα καρδιά. Εδώ είναι τα κατάστιχα με τα χρωστούμενά σας. Αυτά είναι παλιά, κόντε μου. Δεν μετράνε πια. Έτσι θα αποφασίσατε. Ο γιος μου νομικά σπούδασε. Ρώτα το λοιπόν να σου πει. Η νομοθεσία πράγματι έχει αλλάξει. Η ερμηνεία της, ωστόσο, μας επιτρέπει να γύρουμε αξιώσεις. Τότε να μας πας στα δικαστήρια. Στα δικαστήρια. Ναι, στα δικαστήρια. Εμείς δεν θα το δίνουμε. Έτσι, Αντάρτικο. Μιλά και εσύ, μωρέ. Μου κάφηκες.